Εγγραφή από το Θριάσιο Νοσοκομείο. Καλησπέρα σας. Είναι ποια μέρα είναι σήμερα, η Τρίτη ή η Τέταρτη? Είναι η τρίτη μέρα κατά γραφάς, κατά νοσοκομιακά γραφάς. Όχι. Τέταρτη μέρα, αυτό είναι Σάββατο. Σάββατο και είναι τέταρτη μέρα. Ναι, τέταρτη μέρα, ναι. Πιστεύω να τη βγάλουμε. Είναι σε ένα δίκλινο δωμάτιο. Χλίδα μιλάμε. Και με τηλεόραση. Και με δίμετρη δίπλα μου. Είναι δίπλα σου εγώ. Θα ρωτήσουμε. Ναι. Ναι, παίρνει και εμένα. Ναι, σε παίρνω, γιατί να σε πάρω. Για να σε πάρω, δεν ήρθες. Γεια σας. Ξαναπες το. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Ναι. Θα δω πως έχουμε μια πολύ όμορφη βραδιά απόψε. Λοιπόν, σας αφήνω και σε λίγο ξεκινάει το τεστ κοπόσεως. Είμαι ήδη καλωδιωμένος. Οπότε οι γιατροί θα βλέπουν τις αντιδράσεις της καρδιάς και λογικά να μου βγάλουν εξιτήριο αύριο. Τα λέμε. Γεια χαρά.